Αρχιερέως, το αντιμετωπίζω παντού. Και διαπίστωσα και εγώ ότι τα προηγούμενα χρόνια προχώρησε μια, θα έλεγα, μου τρέψα να πω προπαγάνδα, δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα. Θα ήθελα, γνωρίζετε για να επαναφέρω το θέμα, ότι το θέμα της ανέγερσης του νέου νοσοκομείου ξεκίνησε με πρωτοβουλία του Ιατρικού Συλλόγου. Ο Δήμος ανταποκρίθηκε και πρότεινε την παραχώρηση οικοπαίδου στο Μύτικα, 20 στρεμμάτων, για την ανέγερση του νοσοκομείου μέσα από δημόσιες επενδύσεις ή το ΕΣΠΑ. Αυτή ήταν η συμφωνία μας. Κάποια στιγμή μας ανακοινώνεται ότι μεταβάλλεται το σχέδιο και αντί για δημόσιες επενδύσεις και ΕΣΠΑ που ζητούσε ο Δήμος, θα γίνει μεσδίτη. Της είπα χιλιάδες λεπτομέρειες που υπάρχουν, ήταν ότι επρόκειτο η μια απάτη, η οποία θα, εάν γινόταν πραγματικότητα, θα δημιουργούσε στην πραγματικότητα τη δημιουργία ενός νέου ιδιωτικού νοσοκομείου. Για χάρη ευκολίας για να προχωρήσει η συζήτηση, εγώ κάνω την υπόθεση εργασίας ότι όλοι εμείς, πρώτος εγώ, το Δημοτικό Συμβούλιο, όλοι οι φορείς, οι γιατροί του νοσοκομείου, οι εργαζόμενοι του νοσοκομείου, όλοι οι μαζικοί συνδικαλιστικοί φορείς, το εργατικό κέντρο, κόμματα, ήταν όλοι αντίθετοι με αυτό, κάναμε λάθος. Πες ότι κάναμε λάθος. Υπόθεση εργασίας. Στην πυράλη πρόκειται. Μόλις εμείς είπαμε έτσι, δηλαδή επιμέναμε σε αυτό το οποίο ζητούσαμε, ήρθε ο Δήμος Ζαλόγκου, πήρε μια απόφαση, αμέσως μετά, την επόμενη μέρα, πήρε μια απόφαση και παραχώρησε αντίστοιχα στρέμματα, 3 χιλιόμετρα πιο κάτω από εκεί που παραχωρούσαμε εμείς, για να υπέγραψε μαζί με τον κύριο Αβραμόπουλο την παραχώρηση του χώρου για την, να ξεκινήσει η σύμπραξη των 6 εταιριών την κατασκευή του νοσοκομείου Μεσδίδη. Όσοι έχουν θυμητικό, θυμούνται ότι τότε κυκλοφόρησαν και τα πρώτα ερωτηματολόγια στους πολίτες για αυτή την επιχείρηση. Και δόθηκαν και κάποια χρήματα. Αρκετά. Θα ήθελα. Εμείς πήγαμε στην πυρά. Υπεγράφει η παραχώρηση και η κατασκευή του νέου νοσοκομείου Μεσδίδη. Θα ήθελα να μου δείξει κάποιος τα θεμέλια αυτού του νοσοκομείου. Και τι δεν έχει. Χώρος παραχωρήθηκε. Όχι, όχι, δεν είναι έτσι γρήγορα. Το έργο ήταν μελέτη κατασκευή. Δεν υπήρχε θέμα μελέτης. Η μελέτη θα την έκανε ως διτούχος. Αυτός επελέγει, ήταν μια σύμπραξη 6 εταιριών. Το οικόπεδο παραχωρήθηκε. Ο Δήμος Ζαλόγκου υπέγραψε με τον Αβραμόπουλο. Γιατί δεν κατασκευάστηκε. Πώς έρχονται πολιτικοί παράγοντες και απευθύνουν μορφή απέναντι στο Δήμο Πρέβεζας, όταν είχαν και το οικόπεδο και τις υπογραφές και δεν έκαναν το νοσοκομείο. Αλλά να προχωρήσω το ερώτημα για παρακάτω. Τότε λέγονταν, και μάλιστα μου το έλεγε έντονα η αντιπολίτευση στο Δήμο, ότι δεν είσαι δήμαρχος σοβαρός, διότι ο δήμαρχος της Μίκρας υπέγραψε για 2 τέτοια νοσοκομεία και πήρε σειρά πλεονεκτημάτων. Όπως και ο δήμαρχος της Καβάλου, πλέον αυτών των νοσοκομείων. Στη Θεσσαλονίκη και στην Καβάλα. Δείξτε μου μια έστω φωτογραφία μελέτης που ολοκληρώθηκε εκεί. Και πέστε μου, αν γνωρίζετε, ο Δήμαρχος τότε, εκείνος, έχει σήμερα προβλήματα με τη δικαιοσύνη για αυτή την παραχώρηση του Δημοτικού Συμβουλίου. Το γνωρίζει κανείς. Άρα λοιπόν, η μέθοδος στην οποία δίθεν θα γίνονταν νοσοκομείο, δεν έκανε νοσοκομείο πουθενά. Άδικα στην Πρέβεζα ήταν αυτοί οι οποίοι αντιδρούσαν. Στο Ζάλογο αντιδρούσε κανείς, στη Θεσσαλονίκη, στην Καβάλα. Γιατί δεν έγιναν. Ποιος θα πάρει την ευθύνη για το ψέμα που είπαν και τις προσδοκίες που καλλιέργησαν στους πολίτες. Γιατί κρύβονται πίσω από ένα ψέμα. Αλλά θα ήθελα και κάτι άλλο. Εμείς τι διεκδικούσαμε. Εμείς διεκδικούσαμε να γίνει νοσοκομείο με δημόσιους πόρους. Μας λέγανε ότι αυτό δεν είναι δυνατόν. Δίπλα μας η Λευκάδα κάνει νοσοκομείο με δημόσιους πόρους. Και εγώ ερωτώ, ποιος είναι αυτός ο οποίος παραπλάνησε την τοπική κοινωνία και άφησε τα χρήματα του ΕΣΠΑ να οδεύσουν στη Λευκάδα, ενώ εδώ πουλάγαν φούμαρα για μεταξύ των σχολέλες. Τις στάσεις του Δήμου τότε και των φορέων όλων είναι ότι σήμερα, το 2014, η Περιφερειακή Αρχή και το Υπουργείο
συμφώνησαν για τη δημιουργία νέων νοσοκομείων με δημόσιους πόρους ή μέσα από το ΕΣΠΑ, στο οικόπεδο παραχωρήσαμε εμείς το Μύτικα. Ποιος δικαιώθηκε από τις προτάσεις που έκανε τότε, εμείς ή όλοι αυτοί που έλεγαν ψέματα στον κόσμο? Αυτή είναι η απάντηση και αλήθεια. Κάποιοι στην ανικανότητά τους κρύφτηκαν πίσω από ένα ψέμα. Και θα ήθελα να πω και κάτι άλλο. Εγώ δεν είμαι δήμαρχος 4 χρόνια. Ποιος αγώνας είναι αυτός ο οποίος ξεκίνησε για την αναβάθμιση αυτού του νοσοκομείου? Πάλι όλοι εκείνοι οι φορείς που είχαμε εκείνες τις απόψεις. Σήμερα το νοσοκομείο υποβαθμίζεται και δεν βλέπω όλοι αυτοί που σήκωσαν όλη αυτή τη θύελλα της κατηγορίας να μπαίνουν μπροστά, να διεκδικούν, να δίνουν μάχη για το νοσοκομείο αυτό που έχουμε, που στήριξε τόσα χρόνια την υγεία στην περιοχή μας. Δεύτερο, λαϊκές αγορές.